Παγωμένη είναι η αγορά κρέατος παρά τις τιμές, οι οποίες κυμαίνονται στα ίδια περισσινά επίπεδα. Το αρνί θα το αντικρίσουν μόνο στα κρεοπολία, αρκετά νοικοκυριά και στο Ηράκλειο, καθώς αναμένεται κατακόρυφη πτώση της ζήτησης. Πώς αγοράζαμε το τώρα, πήγα να πάρω τη σύνταξη και έχουν κομμένα 300 ευρώ. Πώς θα πάρουμε το κρέας. Τι θα φάμε, θα το βάλουμε σε μια έτσι, ταμπέλα το αρνί στο φούρνο, να το φάμε μετά. Μικρές ποσότητες πάντα, γιατί δεν γίνεται διαφορετικά στις εποχές δυστυχώς που ζούμε. Είμαστε συνήθως όλη η οικογένεια μαζευόμαστε. Και κάθε να συμβάλλει με τον τρόπο του. Τραπέζι θα έχει ότι φτιάξει η μάνα μου. Το ότι θα φτιάξει η μάνα μου. Ούτε απαιτήσει. Επίσκεψη θα κάνω, δεν έχω απαιτήσει, όχι. Χοιρινό θα πάρω, αν τα καταφέρουμε βέβαια, γιατί είναι και αυτό το θέμα. Χοιρινό θα πάρω σίγουρα. Κοτόπουλο γιατί έχουμε πιτσιρίκια. Και όχι τόσο όσο παίρναμε κάθε χρόνο, ε. Οι παραγγελίες θα είναι μειωμένες με τους κρεοπόλες να λένε με νόημα κάθε πέρυσι και καλύτερα. Το ντόπιο αρνάκι 9,5. Οι παραγγελίες κάθε χρόνο μειώνονται. Ο κόσμος αγοράζει αυτό που του λείβεται. Δηλαδή, εκεί που έπαιρνε 3-4 κιλά και το βάζα μέσα στην κατάψυξη, τώρα παίρνει ένα κιλό, μισό κιλό. Έχει βγει κάποιο μπλαφόν. Στο κρέας ήθελα να δώσω 20 ευρώ. Άστο μου, είναι μεθαύριο το επόμενο κρέας. Για κρέας δεν φτάνω. Με τίποτα. Τώρα που δεν δουλεύουμε, ειδικά οι οικοδόμοι, με τίποτα. Καθόλου βέβαια, καθόλου. Δεν περισσεύουν χρήματα για τίποτα. Τι να κάνουμε. Ούτε για ένα κιλό αρνί. Ούτε. Με κοτόπουλο και μακαρόνια. Μια χαρά μας βρίσκω. Άμα βρω με λεφτά, θα αγοράσουμε. Κρέας. Θα δούμε. Αλλιώς ό,τι βρούμε. Χόρτα, ό,τι βρούμε. Και ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, το εισαγόμενο κρέας κερδίζει θέση στα ψυγεία αρκετών κρεοπολίων εις βάρος του ντόπιου κρέατος. Το 99%. Έχουν στραφεί στα εισαγωγής. Ναι. Ντόπια παίρνουν. Δηλαδή είναι λίγα τα κρεοπολία. 1%. Πάρα πολύ ελάχιστα. Εγώ παίρνω μόνο ντόπια κρέατα. Και εσείς φαντάζομαι δεν μπορείτε να ρίξετε περισσότερες τιμές, γιατί έχετε και έξοδα, έτσι. Σας έξα, νομίζω προηγουμένως, ΔΕΗ, ενίκια και όλα αυτά. Τι να ρίξουμε, μπαίνουμε μέσα, να ζομπούμε, να κλείσουμε κι εμείς. Αντιθέτως, λίγο χοιρινό και κοτόπουλο, ίσως και βοδινό κόκαλο για βραστό, θα υπάρχει στο γιορτινό τραπέζι για τους χαμηλόμισθους και χαμηλοσυνταξιούχους που αλλάζουν αναγκαστικά γεύσεις λόγω κρίσης. Θα φτιάξω ένα μπούτι χοιρινό στο φούρνο, δική μου συνταγή. Το έχω πάρει. Ναι, χοιρινό, το έχω πάρει, το έχω βάλει στην κατάψυξη, έτοιμο. Μάλλον γαλοπούλα, δεν ξέρω. Για τα παιδιά. Ο κόσμος θα μπορέσει να τη βγάλει όπως μπορεί, αλλά οι περικοπές, χαράτσια, όλα αυτά έχουν φέρει αυτή την κατάσταση. Ρεβέγιον με τα απολύτως απαραίτητα αγαθά θα κάνει η πλειοψηφία των πολιτών. Εν τω μεταξύ, το Τευτεράκι έχει μημόνιμη θέση δίπλα στα ταμεία των κρεοπολίων, με αρκετούς ιδιοκτήτες ωστόσο να βγαίνουν χαμένοι, αφού δεν ξαναβλέπουν λόγω χρεών τους πελάτες τους. Άστα από βερεσέδια, πολλά βερεσέδια. Ναι, όχι τέλος του μόνο που θα πληρωθώ, άλλοι τα φέρνουν, άλλοι τα φέρνουν. Είναι χρόνια πελάτης γνωστή, τι θα του πεις τώρα. Άλλοι χάνονται, εξαφανίζονται.